Οι Τροάδες είναι ένα οικουμενικό αντιπολεμικό έργο. Είναι μια φωνή, μια διαμαρτυρία και μια κραυγή. Σε αυτόν τον καιρό που ζούμε, σε αυτές τις μέρες που διανύουμε και σε αυτές τις εποχές που ήρθαν και που, όπως δείχνουν τα πράγματα, θα έρθουν, αυτό το έργο μιλάει όχι μόνο κατά του πολέμου, αλλά μιλάει για αξίες διαχρονικές και απευθύνεται από τον άνθρωπο στον άνθρωπο. Είναι ένα μήνυμα που θα πρέπει όλοι μαζί να το ακούσουμε, να το αφουγκραστούμε, μήπως μπορέσουμε και πάμε ένα βήμα παρακάτω. Το έργο του Ευρυπίδη, οι Τροάδες, είναι ένα διαχρονικό έργο, το οποίο μέσα από την επαφή που είχαμε όλο αυτό το διάστημα το αποδεικνύει περίτρανα ότι στο διάβα του χρόνου είναι ένα έργο το οποίο δεν θα πάψει να υπάρχει και να φωνάζει για όλα όσα έχει να πει. Είναι ένα δρυμή κατηγορό κατά του πολέμου, καυτηριάζει τις αφορμές, τις αιτίες που προκαλούν ένα πόλεμο. Σημαίνει πάρα πολλά πράγματα. Εμένα ως γυναίκα μου προκαλεί ιδιαίτερο ενδιαφέρον από πάρα πολλές απόψεις. Από τη μία φυσικά που αφορά καθαρά τη γυναικεία μοίρα, η οποία ορίζεται από τους άντρες και εντάσσουμε τις γυναίκες μέσα στους ανίσχυρους, παύλα ηττημένους, και από την άλλη πλευρά φυσικά από την άποψη ότι ο Ευρυπίδης, και με αυτό μου προκαλεί μεγαλύτερη εντύπωση, μένει στη γυναικεία προσωπικότητα και μάλιστα σε προσωπικότητες αντιφατικές, ακραίες, άβολες, ωστόσο γοητευτικές. Τώρα σε σχέση με τα διδάγματα που ούτως ή άλλως η τραγωδία προσφέρει για την ανθρώπινη μοίρα και το ευμεταβλητό της, για τη μοίρα των νικημένων, την ιστορία που γράφουν οι ισχυροί, για την αλαζονία των ανθρώπων και την τιμωρία. Ελπίζουμε να σας αρέσει και να σας αφήσει στο τέλος κάτι στη ψυχή, γιατί πραγματικά το έργο αυτό έχει πολλά να πει.